και σκέτα. Αμέσως τα μπαούλα μας ετοίμασε. Ζαμπέτα! Μα θύε μου, μην έχετε ακόμα τόση βία. Χρειάζεται προφύλαξη στην επιδημία. Ο τύπος ο Κυριακός αδιάκοπα θερίζει και η δική μου η κοιλιά θα πως γουργουρίζει. Δεν έχω διόλου όρεξη κι εγώ να τα κορδώσω. Μα εσείς το παρακάνετε, δεν είναι εδώ και τόσο, αφού το γράφει κι ο έολος. Τι ψάλεις Αφροδίτη! Και δίχως άρρωστο μπορεί να έβρεις ένα σπίτι. Αλήθεια, αλήθεια να μην πίνετε στα Αλιάναρο Βρυσίσκιο. Γιατί έχει βακτηρίδια, ούτε πηγαδίσιο. Και τότε να λυσάξουνε. Προτείνω Αφροδίτη να γίνει μια αναφορά στο Μητροπολίτη. Να τον παρακαλέσουμε να κάνει λιτανία. Μήπως και βρέξει άξαφνα και βρούμε σωτηρία. Νέος και πάλι μυστική κατακλυσμός σας γίνει και με βαρέλια το νερό ουρανό σας γίνει. Να παστρευτούν δεξαμενές, υπόνομοι και δρόμοι. Εγώ του Δήμου η αρχή και οι άλλοι περιδρόμοι. Ναι, αλήθεια, φεύγουμε. Ο γρήγορα Ζαμπέτα. Αχ, Σάβα, εργολάβη μου. Αχ, φίλοι τα τεμαζέτα. Τι λέτε? Τίποτα καλέ. Ας πω κι εγώ μια λέξη. Μα τόσο δάπαρο καλής αφέντη μου να βρέξει. Και ο Σάββας ο μητήρας μου και αγαπητικός μου. Πω, τι είπα, τα χάσα. Καλέ, ο πρώτος ξαδερφός μου. Αυτός που ξέρει τακτικά τι γίνεται στη χώρα, μου είπε πως δεν πέθανε κανένας έως τώρα. Και αν δεν με πιστεύετε, μπροστά σας θα τον φέρω να σας τα πει και ο ίδιος. Και εγώ απ' τη χή μου ξέρω πως 10 στο ελάχιστο πεθαίνει στο μινούτο. Αλήθεια δάει στο εξής. Να μην γευτείτε φρούτο και ούτε άλλο τίποτα. Και τότε τι να φάμε? Χωρίς νερό, χωρίς φαγή, στον άδειφε να πάμε. Έλα, πήγαινε γλωσσού και κοίτα τη δουλειά σου. Για το ταξίδι μας αμέσως ετοιμάσαι. Και τέλεστε. Θα φύγουμε από τα σκληρά Αθήνα. Για 3, για 4, 8, 9, 10 μήνες. Και πού θα πάμε, θεία μου? Στην Κέρκυρα, στην Τίνο, στο Μαρόκο, στο Περού, στη Λόντρα, στο Πεκίνο ή όπου έβρουμε αλλού. Τι δυστυχία. Αχ, πάει πια ο Σάββας μου και η εργολαβία. Τώρα πηγαίνω μια στιγμή, κάτι λεφτά να πάρω. Ζαμπέτα, δώσ' μου γρήγορα και τ' άλλο μου τα πάρω. Καλέ, τι λες αφεντικό? Και δεν σε φτάνει εικόνα. Μήπως θα ρεις που είμαστε στη βράση του χειμώνα? Έλα, πήγαινε ευθύς, τα σκύπη φιάρια. Χρειάζεται προφύλαξη στην επιδημία. Έλα λοιπόν Ζαμπέτα μου, βοήθα να το βάλω. Έσκασα. Μα προτιμώ καλύτερα να σκάσω παρά την τόσο ακριβή υγεία μου να χάσω. Το σπίτι κλείσατε καλά από το κάθε μέρος. Να μην βρίσκει δίωδο του ρεύμα του αέρος. Χρειάζεται προφύλαξη στην επιδημία. Στο διάβολο παλιότερε, μ' αυτή σου την υγεία. Θεέ μου, τι μαρτύριο. Και τώρα, τι θα γίνω? Δίχως το μαζέτα μου, το θάνατο προκρίνω. Τι συλλογίζεσαι, κυράκι, εμένα την καημένη? Η γουάδενη μετάχατε, η ερωτοχτυπημένη. Μπορώ χωρίς το Σάββα μου να πάω σ' άλλον τόπο. Έλα λοιπόν, βοήθησε να βρούμε έναν τρόπο να πείσουμε το θείο μου να μείνει στην Αθήνα. Γιατί μπορεί να έβρε μια γράμματη κουζίνα. Τότε άφες με κι εσύ. Τι θέλεις να σου κάνω? Δεν εννοείς αν φύγουμε σκληρός πως τα ποτάνω? Και μήπως τα είχατε, κυρά, εγώ θα τα γιαντήσω? Πρώτη θα πάει η κυρά και δούλα από πίσω. Πώς? Στα καλά καθούμενα να χάσω το μαζέκα. Τον προσφυλή επίκον, την τόση ετικέτα. Τους έρωτες, τα σχάριτας, τα τόσα συγκινήσεις. Το φάληρο, τα θέατρα και τα περιπλανήσεις. Γιατί? Για του παλιόγερου τας ιδιοτροπίας.
από αγάπη. Να μην του λέω κούτσουρο, κρυμανταλά και αράπη. Να μην μου έχετε συχνά το κρεσί ποτόκι. Να μην μου δίνει που και που κανένα γερό χαστόκι. Και να τα χάσω όλα αυτά για έναν παλιόγερο. Αδύνατον του βάσανο αυτό να υποφέρω. Στριχνίνη και υδράργυρο που έρχεται να πάρω. Έρχεται να κρεμαστώ ψηλά εις το φουράρο. Στην κάμαρά μου θα κλειστώ με κρίνους και με βιόλες. Και θα σπαγώ με τον μπαργκά που κόβω τις μπριζόλες. Το φάριγκά μου με κλωστή σφιχτά θα δέσω. Και εγώ στην καταβάθα μας κατάμουτρα θα πέσω. Όχι, τελείωσε. Πρέπει να έβρω κάτι. Να μην περάσει εύκολα του γέρου του γυνάτη. Ναι, πρέπει στο μαζέτα μου επιστολή να γράψω. Πάω κι εγώ στο μαγειριό η άμυρη να κλάψω. Στο διάολο. Μου ζάλισαν οι νύφες στο κεφάλι. Ορίστε, γράμμα μου έστειλαν ερωτικό και πάλι. Ως φαίνεται με νόμιζαν για κανένα ταχυδρομείο. Και εδώ του πια τα γράμματα τα στέλνουν 2-2. Αλλά εγώ δεν χάνομαι σε λόγια του αέρα. Κι αν μ' αγαπούν, ας γράφουνε και νύχτα και ημέρα. Τώρα το κατάλαβα το όντι πως βαρύνει ένας γιατρός και μάλιστα επίκουρος αν γίνει. Και δες εκεί. Μόλις σπαθί εκρέμασα στη μέση, κάθε κυρία δεσποινής ζήτησε μία θέση στα φύλλα της καρδιάς μου. Μα δεν υπάρχει μέρος, ωραίες δεσποινίδες μου. Δεν ήρθατε εγκαίρος. Αλλά αυτές με το στανιό. Είναι δεν είναι τόπος, τη βλογερά καρδία μου προσβάλλουν πολυτρόπος. Εμπρός λοιπόν, ανοίξατε το στήθος του μαζέτα κι εισέλθετε ελεύθερα να ανάψω σαν ρουκέτα. Φωτιές να βγάζει από τα αυτιά, φωτιές και από τη μύτη. Ορίστε δεσποινίδες μου, σαν στο δικό σας σπίτι. Χτυπάτε με αλήπητα, με ερωτική σαΐτα. Χτυπάτε κατά κέφαλα ή κάμετε με πίτα. Μαδίστε το μουστάκι. Μαδίστε τις μπαρμπέτες. Ξυλώσετε μου τα κουμπιά και τις χρυσές φαλέτες. Κυλήσετε με κατά γης και κάμετε με χώμα. Εμετικό, καθάρσιο, κινήνο, χάπια, πτώμα. Αλλά τι διάβολο. Κανείς δεν φαίνεται στο σπίτι. Ούτε η Ζαμπέτα είναι εδώ, ούτε η Αφροδίτη. Είσαι εδώ, μαζέτα μου, χρυσέ επικουρέ μου. Κι εγώ σου έγραφα καλέ. Τι είναι, αγγελέ μου? Μας απειλεί, μαζέτα μου, μεγάλη δυστυχία. Τι λέγεις, τι? Θα φύγουμε για την επιδημία. Αδύνατο αισθάνθηκε το θείο μου να πείσω. Θέλει να φύγει και καλά. Λοιπόν, θα αυτοκτονήσω. Τι κρίμα. Ελισμόνησα να φέρω το σπαθί μου. Μακριά σου, Αφροδίτη μου, τι είναι η ζωή μου? Ησύχασε και σκέφτηκα ένα καλό παιχνίδι. Και ίσως εμποδίσουμε το τρομερό ταξίδι. Αλλά εξαρτάται και από σένα. Τι θέλεις να σου κάνω? Και με το αίμα μου αυτό μπορώ να σε συνδράμω. Να πείσεις τον παλιόγερο πως έχει αρρωστήσει. Και πως αν φύγει από εδώ, δεν θα ξαναγυρίσει. Είναι ανάγκη να φανείς λιγάκι κατεργάρης. Υπέτου εσύ ότι μπορείς. Και αυτός ο φοβητσιάρης θα σε πιστέψει εύκολα. Μόνο αυτό να κάνω? Εγώ αν θέλεις μπορώ ευθύς να τον πεθάνω. Όσο για τούτο έγραφα σου και είμαι μαθημένος. Όχι δα μαζέτα μου, να ζήσει ο καημένος. Και έπειτα δεν έκανε ακόμα διαθήκη. Λοιπόν, ας ζήσει. Να σου πω, μέσα στη βιβλιοθήκη νομίζω ότι έχετε και ιατρικά βιβλία. Του αφεντούλη έχουμε τη φαρμακολογία. Αλλά γιατί μαζέτα μου? Για να προμελετήσω. Να ειδώ ποιο πρέπει γιατρικό στο γέρο να ορίσω. Αν όμως το παιχνίδι μας ψυχή μου αποτύχει. Τότε ας τα αφήσουμε κι όπως τα φέρει τύχη. Και να σ' αφήσω άξαφνα, μαζί με τα Αθήνας. Και να ξεχάσω τα σφεδρά εσπέρες μας εκείνες, όπου ταινίζαμε το κύμα του φαλήρου και ανασέναμε μαζί την άβρα του Ζεφύρου. Πλην, τι θα γίνω φεύγει εγώ εδώ και μαγνήτη, όταν στους ουρανούς προβαίνει η Αφροδίτη, με του θεάτρου ταλωνιών απλίστως την κοιτάζω, την ανιψιά του το κιστούκαρα, εγώ τσακισμένο.
Το φως εμού του δόκτωρος, του περιπλανωμένου. Ο φωτεινέ μου είναι. Κυρία μου, μη είσαι το ερωτά μου. Έλα εδώ να με στιθοκτυπήσεις. Εις κάθε μου αναπνοή θα ακούσεις το όνομά σου. Βάλε λοιπόν στο στήθος μου τα τρυφερά αυτιά σου. Ακούεις τίποτα? Ναι, ακούω. Αφροδίτη. Και θα μ' αφήσεις μοναχός σαν έρημο σπουργίτη? Όποια μαύρα τάρταρα πρωτοποδών μου ανοίγεις. Αλλά όχι, Αφροδίτη μου. Όχι, σου λέγω, δεν θα φύγεις. Θα κάνω ό,τι μπορώ, ψυχή μου, Ερασμία. Να μην ξεχάσεις να ευρείς τη φαρμακολογία. Σ' αγαπώ μανιωδώς. Μα δεν εξέβρεις πόσο. Φαντάσου, που χθες ήθελα εμετικό να δώσω εις ένα νεοσύλλεκτο. Και αντί αυτό να γράψω, το όνομά σου έγραψα. Μου έρχεται να κλάψω. Ησύχασε. Και φαίνεται λαμπρά επιτυχία. Μη λησμονήσεις να ειδώ τη φαρμακολογία. Μα πόσο είσαι σήμερα, μαζέτα μου, ωραίος. Παρόλο τον αέρα μου φαίνεσαι άλλος μαζέτας. Ναι. Για πες μου, πώς σου φαίνονται οι νέες μου ιμπότες? 50 φράγκα έδωσε. Μα είναι από τις πρώτες. Αμέ, αυτό το πουρα μου. Λαμπρά, ωραία, θεία. Πάμε τότε να ειδώ τη φαρμακολογία. Ακούς λοιπόν, κουτσόρι μου. Θα φύγουμε ώρα. Μη μου το λες, Ζαμπέτα, και έχω τέτοια ώρα που έρχεται να πέσω μέσα στον κόσμο και να σφάξω. Και τώρα τι θα κάνουμε? Θα βρίζουμε, θα λυσάξουμε. Μα πάλι βλέπω Σάβα μου και μου ήρθες μπαρδιασμένος. Αχ, άσε με, Ζαμπέτα μου, και είμαι φουγισμένος. Τι έπαθες, κουτσόρι μου? Μη τα ρωτάς, Ζαμπέτα. Χθες βράδυ που κοιμόμουνα, μου κλέψαν τη ζακέτα. Το κλέφτης ανεβρέθηκε. Α, καλά, από εδώ πάει κι άλλη. Πήραζες εσύ, κουτσούρι μου, φοβάμαι. Τι να σου κάνω, μάνα μου, που ήμουν μεθυσμένος, αλλιώς δεν θα αναργόμουν με δανεικά ντυμένος. Αχ, μη με φας κάθε στιγμή. Αχ, και πώς να μην μεθύσω. Το τζούζε εξεπίτηδες για να μην αρρωστήσω. Και δεν ακούς που γιατί σε κάθε μια ρετσέτα το ρετσινάτου γράφουνε για γιατρικό, Ζαμπέτα. Μείνε λοιπόν κι εσύ να πιω κι εγώ να κάνουμε παρέα. Αχ, Σάβα μου, μυθίστακα. Θες κι άλλα νέα? Προχθές το βράδυ πήγα μ' άλλους δυο να παίξω την πασέτα και έχασα το πεντόφραγκο που μου δώκε, Ζαμπέτα. Και δεν πειράζει, Σάβα μου, ας έχεις την υγειά σου και χάσει και κατόφραγκο. Μη σκάλεις την καρδιά σου. Για να σου πω, Ζαμπέτα μου, θα να μου δώκεις κι άλλο. Ακούς εκεί. Στην τύχη σου, στην τάπη να το βάλω. Και τώρα σκύψε μια σφαιριά ψυχή μου να σου δώσω. Τι σφαιρμό! Είδες! Μου έρχεται βαθιά να τον δακώσω. Άμα αυτή η ελιά ανάμεσα στο βρύδι, να την είχα με σε μελάδι και με ξύλι. Αλλά αυτό το μάγουλο που όλο κοκκινίζει, ένα βαρβάτο σπάνιαρο, μα το Θεό, ταξίζει. Αχ, Σάβα μου, αγάπη μου, κουτσόρι μου, κλητήρα. Να ήξερες πως αγαπώ εγώ η κακουμήρα. Σι βλέπω και μου φαίνεσαι βασιλικά στη γλάστρα. Εγώ είμαι. Σι βλέπω και μου φαίνεσαι ο ουρανός μητάστρα. Με τα καράβια θάλασσα. Αγιά σου πιάνει πόνη. Σε βλέπω και με παίρνουνε αμέσως σε διαβόλη. Σας εθωρώ, Ζαμπέτα μου, από πάνω έως κάτω, σαν κόκκινο μου φαίνεσαι κρασάκι ρετσινάτο. Σαν κουλοτήφα κόκκινη, το ρεκτικό πατζάρι, το μάτι πατησιώτικη και κόκκινο παπιάρι. Αχ, Σάβα μου, χωρίς δουλειά, στον ήλιο πηγυρίζεις και σαν αράπης γίνεσαι κι άλλο μου μαυρί. Και με το βρέος μου, Ζαμπέτα, τι θα γίνει, αν η Αθήνα μια στιγμή χωρίς εμένα μείνει, σβήστηκε.
Χάθηκε και μέρα μεσημέρι θα δεις τους κλέφτες γύρω μας να στείλουνε λιγμένοι. Αν είμαι εργολάβος σου, μα είναι και λεβένοι. Να χαρώ πως έχετε κουτσούρι μου, Αφέντη. Να χάσουμε, Ζαμπέτα μου, στα δυο να το ζήσω. Μη φωνηθώ για το Θεό και θα γυροκινήσω. Θα φέρω τον Σάβα μου με το καλό να μείνει. Και άμα δεν μείνει με καλό, Ζαμπέτα, τι θα γίνει. Τότε μια φυλακισή στο λαιμό σου, δέσε, και μες στην καταβάθρα μας μαζί μημένα πέσε. Για το Θεό! Τι κάθεστε ακόμη! Από τα πέντημα χαρτιά γέμισαν οι δρόμοι! Τύφος εδώ, τύφος εκεί, φωτιά η ατμόσφαιρα! Δυσεντερίες, γαστρικά, κοψίματα, χολέρα! Κάθε αρρώστια έπεσε εδώ μες στην Αθήνα! Γρήγορα για το Θεό, να φύγουμε στην Κίνα! Αφεντικό μου, κύριε Καραμουτσακισμένε, μη δίνεις πιστή εύκολα στα ψέματα που λένε. Έλαβε μέτρα αυστηρά και η αστυνομία και γρήγορα θα παστρευτούν τα χρεατοπολία, οι δρόμοι, οι υπονόμοι του, το βρώμιο κεφαλάρι, πηγάδια, βρύσες ποταμοί και όλο το παζάρι. Βρε, δεν ακούω τίποτα. Κανένα δεν πιστεύω. Τελείωσε. Στον Πειραιά αμέσως θα κατέβω. Σου εγγυώμαι, αφεντικό, πως όλα παστρευτήκαν και από τους τείχους στη Σταυρή ακόμη σβηστήκαν. Ζαπέτα, τι κάθεσαι λοιπόν με ανοιχτό το στόμα. Μα άκουσε Αφέντη μου και το κουτσουρί λίγο. Βρε, δεν ακούω τίποτα. Τελείωσε. Θα φύγω. Μα αυτά τα σκέτσα δεν μπορώ καλά να καταλάβω. Μήπως και η Δούλα και η κυρά μου έχετε εργολάβο. Καλέ, εγώ Αφέντη μου να κάνω τέτοια πράξη. Να, ρώτα και τον ξάδερφο. Παπαπαπαπα, Θεός φυλάξει. Γιατί λοιπόν σας έπιασε για το χαριό φαγούρα. Για τα πουλά τα έξοδα. Και την πολύ σκοτούρα. Και μήπως και θα δώσετε πεντάρα στο ταξίδι. Να τον αρπάξω εγώ και τη σφιστά από το καρύ. Ζαμπέτα, σταμάτα να γυρνάς ανάλογο στο μήλο. Κάνε σου λέω γρήγορα για να μην πας και ξύλο. Πού να σου έρθει ξαφνικό, παλιοξυμοραμένη. Πώς είστε φίλε κύριε Καραμουτσακισμένοι. Κύριε Επίκουρε, κακά, ψυχρά και μαύρα. Μέσα στα σπίτια μας φωτιά και έξω στους δρόμους λαύρα. Γι' αυτό και αποφάσισα με νύχτη μου μεγάλη να φύγω. Πώς, τι, θα φύγετε. Πολλοί μου είπανε τα ίδια. Αλλά αν σας συμβούλευα εγώ να μην βιαστείτε. Τα ίδια πάλι και αυτός. Σπουδαίος ομιλείται. Ακούστε να σας sige. Κατά πληροφορίας πολλών σπουδαίων ιατρών, ο τείχος της κοιλίας μας έρχεται εξηνδιών. Λοιπόν, καθώς μας λένε αγαπητέ κύριε Καραμουτσακισμένοι, αφού εδώ τουλάχιστον καιρόν κυκλοφορήσει, κατά το δρομολόγιο θα τρέξει να θερήσει τα επαρχία, στα χωριά, τα νήσους και κατόπιν θα απλωθεί επίφωνος εις όλη την Ευρώπη. Και εγώ το άκουσα. Κι εγώ. Κι εγώ νομίζω. Λοιπόν, από το ταξίδι σας αυτό εγώ σας εμποδίζω. Και έπειτα, νομίζετε πως όλα τα ταξίδια είναι ωφέλιμα. Πολλοί μου είπανε τα ίδια. Κι ύστερα αισθάνεστε καλά τον εαυτό σας. Εγώ σας βρίσκω άσχημα. Πώς είναι ο σφιγμός σας. Για δώστε μου το χέρι σας. Ορίστε και τα δύο. Πω. Ο ποιος πυρετός. Αισθάνεστε και κρύο, Ναι, κάτι στο σώμα μου ψυχρό καταλαβαίνω. Μα είναι και το χρώμα σας λιγάκι χαλασμένο. Αλήθεια, εκεί τρίνησες Αφέντη σαν λεμόνι. Πως σαν διάφη έγινες. Το αίμα μου παγώνει. Είναι καθρέφτη για να είπα. Της μούρης μου το χρώμα. Να πάρει Αφέντη μου να ειδείς. Ω φρίκι! Είμαι ο Λάζαρος που βγήκε από το χώμα. Όση φορά μου καπνική. Αρρώστησα. Τελειώνω. Τα γόνατα μου κόβονται. Ζεσταίνομαι. Παγώνω. Γρήγορα στο σπίτι σας 3 μήνες να κλειστείτε. Και με 1-2 παυλώματα χονδρά να σκεπαστείτε. Αμέσως ρετσινόλα. Καλούνε και ρεβέντια αφεντικό. Που λίγα καταπλάσματα. Και ρίψιμο Αφέντη. Κάθε γνωστό και άγνωστο καθάρσιο του κόσμου. Ρεβέτη, ρετσινόλαδο, ας σε βρεθούν εμπρός μου. Σαν λεμονάδα θα τα πιω. Αμέσως μονορούφι. Δεν παίζω με το θάνατο εγώ το κλωτσοσκούφι. Με πάπλο, σκεπάστε με, πεντάτιπλο και χράμι. Και ευθύς για την αρρώστια μου συμβούλιο να κάνει το
στο ιατροσυνέδριο. Πληρώνω όσα. Σαν να ποθάνω, αδελφοί. Τι μ' ωφέλουν τα γρόσα. Α, όχι δα. Δεν έχουμε και άλλη δοκτώρων χρήαν. Αρκεί το ρετσινόλαδο να φέρει τη θεραπεία. Αλλά προσέξτε καλά. Μην κάνετε ταξίδι. Αλέως η πρωτεύουσα δεν θα σας επανείδει. Τώρα να φύγω από εδώ. Θεός φυλάξει. Ζαμπέτα, κάθε έπιπλο να μπει στην πρώτη τάξη. Ότι ανέλπιστος χαρά. Αχ, Σάβα μου, αζέκι. Αφροδίτη μου. Ζαμπέτα μου, φιστίκια. Σταθείτε. Σαν να μου έρχεται μες στο μυαλό μου ζάλι. Ναι, ο τύφος τώρα ξανά στο κεφάλι. Μου έρχεται τελείριο. Παραφορά μανία. Και βλέπω τις δεξαμενές και τα υδραγωγεία. Και βλέπω μέσα στο νερό παπούτσια, βακτηρίδια, λογιών σκουλίκια, κουνούπια, ψήλους και κοριούς και γάτες και ποντίκια. Μα βλέπω και ένα δόκτορα και ένα κλητήρα γύρω που μου έρχεται διάθεση μεγάλη να τους δύο.